Χαίρετε, είμαι ο Jim O'Neill. Είμαι επικεφαλής του τμήματος οικονομικής έρευνας της Goldman Sachs και θα σας μιλήσω σχετικά με τον κόσμο και το φαινόμενο των BRICS. Συνέλαβα το BRIC το 2001 και προέρχεται από τα αρχικά των χωρών Βραζιλίας, Ρωσίας, Ινδίας και Κίνας. Τα κίνητρά μου ήταν διτά. Όταν ανέλαβα επικεφαλής του τμήματος, πρώτον, θεώρησα ότι θα έπρεπε να επικεντρωθούμε στο πώς θα μπορούσε να αλλάξει ο κόσμος, αλλά και στο πώς θα πηγαίνει σήμερα. Και δεύτερον, η συγκυρία αυτή συνέπεσε με τα τραγικά γεγονότα της 11ης Σεπτεμβρίου, που έδειξαν σε όλους μας, πέρα από κάθε αμφιβολία, ότι κάτι στον κόσμο δεν λειτουργεί σωστά. Λίγο αργότερα έγραψα ένα άρθρο με τίτλο «Ο κόσμος χρειάζεται καλύτερα οικονομικά θεμέλια», στο οποίο υποστήριζα ότι πριν τελειώσει η δεκαετία, οι οικονομίες της Βραζιλίας, της Ρωσίας, της Ινδίας και της Κίνας θα έχουν πολύ μεγαλύτερη συμμετοχή στην παγκόσμια οικονομία. 2 χρόνια αργότερα δημοσιεύσαμε μία ανάλυση για το πώς θα μπορούσε να εξελιχθεί ο κόσμος έως το 2050. Προβλέψαμε ότι πριν το 2050 η Κίνα θα μπορούσε να πάρει την πρωτιά από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, εξελισσόμενη στη μεγαλύτερη οικονομία του κόσμου, με ΑΕΠ που θα μπορούσε να αγγίξει τα 45 τρισεκατομμύρια δολάρια, 20 φορές μεγαλύτερο από το σημερινό. Προβλέψαμε επίσης ότι το ΑΕΠ της Ινδίας θα μπορούσε να φτάσει στα 26 τρισεκατομμύρια δολάρια, 50 φορές μεγαλύτερο από όσο είναι σήμερα. Επιπρόσθετα, οι οικονομίες της Βραζιλίας και της Ρωσίας θα μπορούσαν να αναπτυχθούν τόσο πολύ, ώστε η κάθε μία να αναδειχθεί μεταξύ των μεγαλύτερων οικονομιών του πλανήτη. Συνολικά, οι 4 οικονομίες των BRICS θα μπορούσαν να ξεπεράσουν σε απόλυτο μέγεθος αυτές των G7. Πολλοί θεωρούν ότι όλα αυτά είναι ένα όνειρο, που είτε μπορεί να πραγματοποιηθεί είτε να παραμείνει ένα όνειρο, και ότι η έμφαση στο θέμα των BRICS είναι υπερβολική. Πρέπει να γίνει κατανοητό ότι ήδη οι οικονομίες των BRICS έχουν τεράστια επίδραση στην παγκόσμια οικονομία. Υπολογίζουμε ότι τα τελευταία 5 χρόνια περισσότερο από το 1/4 της παγκόσμιας ανάπτυξης, μετρούμενη σε δολάρια, προήλθε από τις οικονομίες αυτές. Αν και τα σενάρια για τις οικονομίες των BRICS βλέπουν τα απόλυτα μεγέθη στις χώρες αυτές να μεγαλώνουν, είναι σημαντικό να έχουμε υπόψη μας ότι με βάση το κατακεφαλήν ΑΕΠ, οι 4 αυτές οικονομίες συνολικά δεν θα γίνουν τόσο πλούσιες όσο αυτές των G7. Ειδικά οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είναι πολύ πιθανό να παραμείνουν πολύ πλουσιότερες από κάθε μια οικονομία των BRICS, ενώ η Ιαπωνία καθώς και πολλές από τις μεγάλες οικονομίες του σήμερα θα είναι επίσης πλουσιότερες από την πλειοψηφία των οικονομιών των BRICS. Ανάμεσα στις οικονομίες των BRICS, η Ρωσία είναι η μόνη που μπορεί να δει τον πλούτο της να αυξάνεται τόσο πολύ, ώστε να αγγίζει τα επίπεδα πολλών αναπτυγμένων οικονομιών σήμερα και στο μέλλον. Φαίνεται ότι την επόμενη δεκαετία θα δούμε πιθανότατα κορύφωση στο ρυθμό ανάπτυξης του παγκόσμιου ΑΕΠ, εξαιτίας του φαινομένου των BRICS. Από εκεί και μετά, η ανάπτυξη μπορεί να επιβραδυνθεί, καθώς η γύρανση του πληθυσμού στις ώριμες οικονομίες, ιδιαίτερα στην Ευρώπη και την Ιαπωνία, θα συμπίπτει με τη γύρανση στις οικονομίες των BRICS και ειδικότερα στην Κίνα. Η προοπτική της ανάπτυξης των μεσαίων τάξεων στις οικονομίες αυτές είναι επίσης τόσο θεαματική, ώστε μέχρι την επόμενη δεκαετία ο αριθμός των ανθρώπων που θα εισέρχεται στις μεσαίες τάξεις, τις οποίες θα όριζα ως αυτές με εισόδημα πάνω από 3.000 δολάρια κατά κεφαλήν, μπορεί να έχει τετραπλασιαστεί. Για να χρησιμοποιήσω τα αυτοκίνητα ως παράδειγμα, φαίνεται πολύ πιθανό οι οικονομίες των BRICS να αποτελούν τους κύριους καταναλωτές νέων αυτοκινήτων, και είναι εύκολο να προβλέψει κανείς ότι μέσα στα επόμενα 20 χρόνια η Κίνα θα είναι σε θέση να αγοράζει περισσότερα αυτοκίνητα από ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και ότι η Βραζιλία, η Ρωσία και η Ινδία θα μπορούν η κάθε μία να αγοράσουν περισσότερα αυτοκίνητα από οποιαδήποτε χώρα των G7. Τα εμπορεύματα και ιδιαίτερα η ενέργεια φαίνεται να επηρεάζονται άμεσα από τις οικονομίες των BRICS. Αν λάβει κάποιος υπόψη τις προβλέψεις μας για τις χώρες αυτές στις αγορές εμπορευμάτων και ενέργειας, θα διαπιστώσει ότι μέσα στην επόμενη δεκαετία η παγκόσμια ζήτηση για ενέργεια θα αυξηθεί σε ποσοστό περίπου 2,5% το χρόνο, σε σύγκριση με 1,5% περίπου που είναι η αύξηση τα τελευταία 20 χρόνια. Έτσι, αν δεν υπάρξουν σημαντικές και μόνιμες επενδύσεις που θα αυξήσουν την παραγωγή, οι τιμές της ενέργειας αλλά και οι τιμές άλλων εμπορευμάτων αναμένεται να παραμείνουν πολύ υψηλά για την επόμενη δεκαετία. Αν όλες αυτές οι εκτιμήσεις για την ανάπτυξη των οικονομιών BRICS γίνουν πραγματικότητα, τότε η σημασία των οικονομιών αυτών στις παγκόσμιες κεφαλαίες θα αυξηθεί δραματικά. Ακόμη και αν διατηρήσουν αγορές χρήματος και κεφαλαίου παρόμοιες με τη σημερινή δομή τους,
το μερίδιό τους στις παγκόσμιες κεφαλαιαγορές θα αυξηθεί σημαντικά. Εάν πάλι επιλέξουν να υιοθετήσουν αντίστοιχη δομή αγορών με αυτή που έχουμε στη Δύση, τότε η ανάπτυξή τους θα είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακή. Σε κάθε περίπτωση θα προσφέρουν σημαντικές ευκαιρίες για τους επενδυτές από όλο τον κόσμο. Όμως δεν είναι μόνο οι κεφαλαιαγορές που μπορούν να προσφέρουν ευκαιρίες, αλλά και η προοπτική κερδών από την άνοδο στις συναλλαγματικές ισοτιμίες των οικονομιών των BRICS είναι επίσης πολύ μεγάλη. Ιστορικά, πολλές οικονομίες που εμφάνισαν παρόμοιες προοπτικές με αυτές των BRICS είδαν τις ισοτιμίες των νομισμάτων τους να σημειώνουν κατακόρυφη άνοδο. Συμπερασματικά, δεν με εκπλήσει το ότι το φαινόμενο των BRICS προσελκύει τόσο ενδιαφέρον από επενδυτές αλλά και από το ευρύ κοινό. Στα επόμενα 45 χρόνια είναι πιθανό, εφόσον οι χώρες των BRICS ακολουθήσουν την κατάλληλη οικονομική πολιτική, να γίνουν συνολικά οι μεγαλύτερες στον κόσμο. Αν αυτό γίνει πραγματικότητα, θα έχει τεράστιες επιπτώσεις σε κάθε τομέα της κοινωνίας μας και μπορεί να προσφέρει σε όσους επένδυσαν στο φαινόμενο των BRICS εντυπωσιακά κέρδη.